Φίλοι και φίλοι, θα πάμε. Ο κύριος Χρήστος Κουτσός είναι κοντά μου, είναι γνωστός μουσικός της πόλης μας, αλλά και συγγραφέας πλέον. Και μηχανικός. Και μηχανικός. Και μηχανικός. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά, ευχαριστώ. Πάμε να συστηθούμε με τον κόσμο, γιατί έχετε ετοιμάσει ένα αρκετές σελίδες βιβλίο, αυτό το οποίο έρχεται στα χέρια σας και το και εγώ ευχαριστώ θερμά καταρχήν. Δημοτικό Σχολείο Βάβδος Χαλκιδικής, ένα φοβερό μέρος το οποίο ενδείκνυται για τον άλλο και για τις καρπάς, Για πάντα ενδείκνυται. Έτσι. Μόνος σας το γράψατε. Αυτό είναι ένα απόνημα, μια περιπέτεια που λέμε 15 χρόνων. Είναι το σχολείο μου και το χωριό μου. Είστε από εκεί, Ναι, από εκεί. Αναφέρεται στις μνήμες στα μαθητικά τα χρόνια και τον μαθητή μέσα και έξω από το σχολείο, μέσα στα μαθήματα, με τους δασκάλους, αλλά και έξω στην κοινωνία, μαζί με την κατάσταση που υπήρχε στο χωριό, την οικονομική κατάσταση, την ψυχαγωγική κατάσταση, ο μαθητής μέσα και έξω. Και αυτό βέβαια η αφορμή ήταν, πολλές φορές λέμε, μια ζημία, να ξεκινήσουμε από κάτι, να έχουμε ένα όφελος. Ήταν που χάσαμε έναν συμμαθητή μας και σκέφτηκα να κάνω στη μνήμη του ένα μικρό ευχήδιο να θυμηθούμε τα μαθήματα. Αυτό και στην πορεία. Το ευχήδιο σελίδες. Και αυτό έγινε 1088 σελίδες. Ναι. Και έγινε αυτό το βιβλίο που είναι καταγραφή όλες. Και βέβαια δεν καταγραφώ τα μαθήματα για τη μαθητική ζωή των μαθητών του χωριού, γιατί τότε τις εποχές εκείνες, τα 50, 60, 70, όλα τα σχολεία είχαν το ίδιο πράγμα. Ίδιες ασχολίες, οι μαθητές, τα ίδια μαθήματα, ίδιες καταστάσεις. Τζαμπολιές, παιχνίδια. Σφεντώνες βλέπω. Ναι. Όπου μου θυμίζει τώρα λίγο τα παιδικά μου χρόνια, αλλά το βλέπω σε όλες τις δεκαετίες. Από ποια χρονολογία ξεκινάτε? Εγώ κάνω μια φορά και σε όλα τα σχολεία. Αυτό είδα. Είναι σχολεία για τη δεκαετία του 40, του 50. Ναι. Ξεκινάμε από πολύ παλιά, από το 1800 τόσο ας πούμε. Και κάνουμε μια αναφορά στα σχολεία και βέβαια και στο Βάβδο και σε όλα τα δρόμενα του. Θέλω να πω ότι αυτό δεν έχει κανένα κερδοσκοπικό σκοπό, έτσι κανόφιλος. Τα χρήματα όλα αυτά που 20 ευρώ πολύ το βιβλίο αυτά πάνε στο κερδοσκοπικό του χωριού και στην Ένωση Βαλινών Θεσσαλονίκης. Μάλιστα. Και επίσης ήθελα να ευχαριστήσω τον χορηγό του βιβλίου. Αυτό θα το κάνουμε γιατί τα λεφτά πηγαίνουν για ιερό σκοπό. Ναι. Είναι ο Νίκος ο Πολυζώης, τεχνική εταιρεία, Βαρδινός και αυτός από το Δημοτικό Σχολείο του Βάδου. Από το Βάδο έχουμε Παναγιώτη και εδώ που είστε Νικολάου Γερμανού 1. Ναι. Είναι ο Νικόλος Γερμανός, είναι ο κριτής της έκθεσης. Ακριβώς. Είναι από τον Βάδο. Από τον Βάδο. Από τον Βάδο, τον κύριο το πατρικό σπίτι και έχω την τιμή τώρα για το ανακοινώσω. Η οικογένειά του και μάλιστα ο Νίκος ο Χριστίδης με έχει αναθέσει και τώρα το τελειώνω να κάνω την βιογραφία του Νικολάου Γερμανού. Μάλιστα. Ο οποίος είναι σε το ζωολογικό κήπο Αθηνών. Το θέλουμε αυτό. Έτσι, την έκθεση, το σημαντικό αυτό μεγάλο όραμα. Και επίσης ήταν και πολιτευτής, ξέρουμε έτσι, ήταν και βουλευτής, ήταν και δημαρχόν και υποψήφιος δήμαρχος της πρώτης εκλογής της Θεσσαλονίκης. Είναι μια άλλη ιστορία έρευνα αυτή. Θα την κάνουμε στην ευθύνα. Ήταν από το Βάβδο ο Νικόλος Γερμανός. Ναι, βέβαια. Μάλιστα. Αυτό θα το παρουσιάσουμε το βιβλίο τώρα στο Βάβδο, την μέρα της 5ης, δηλαδή στις 23 Ιουνίου. Την άλλη Κυριακή, στον Πλάτανο, σε ένα εκεί μέρος πολύ. Πώς είναι να λέγεται? Πώς είναι να λέγεται? Είχε ο Πλάτανος, έχουμε και το πλωτάνι που είναι διατηρητικό της φύσης. Συνεχίζει να έχει καλό φαγητό. Έχουμε τα πάντα, έχουμε εκεί πέρα και δροσιά. Και θα είναι μια εκδήλωση της Ένωσης Βαδινών Θεσσαλονίκης στο κοινωνικό ιατρείο και θα το παρουσιάσει ο καθηγητής, ο Παπάζης, ο Δημήτρης, ο καθηγητής από το Πανεπιστήμιο. Μάλιστα. Της Θεολογικής Σχολής. Αυτό που με προσφέρει βέβαια ο Βασίλης ο Πάπας στο βιβλίο, ο πρόεδρος της Εταιρείας Μακεδονικών Σπουδών και της Ιστορικής Ορογραφικής Εταιρείας Χαλκιδικής. Αυτό που με εντυπωσιάζει είναι ξεκινάς και λες πάω να φτιάξω κάτι για έναν άνθρωπο, ένας μαθήμας που έφυγε από τη ζωή. Πού βάζεις τέλος για να φτάσουμε στο 1988? Δηλαδή αυτό το πράγμα δεν έγινε γιατί έχεις ανοίξει εδώ επαγγέλματα, σχολεία, ζαμπολιές, γειτονιές, κουρία, έχεις ανοίξει τα πάντα, κοινήλια. Πώς λες και ένας οδηγός τώρα αυτός φτάνει. Ένας καθηγητής μου λέει, τελείωσε το, δεν θα το τελειώσει ποτέ. Κλείστο. Γι' αυτό το έκανε στην καλή επισήμαση. Κλείστο, δεν θα το τελειώσεις ποτέ. Το λέγα πώς θα κάνω τον ίδιο το σήμα. Αν στα ανοίγει το σήμα, κλείσω το βιβλίο να καταγραφούν. Ακριβώς. Έτσι, ναι. Ακριβώς. Είχα πολύ μεγάλο αρχείο φωτογραφιών
επεξεργάστηκα περίπου αυτό το βιβλίο και 2 DVD μέσα σε Παναγιώτη. Α, γι' αυτό έχεις το φακέλο. Εμένα είναι 14.000 φωτογραφίες, τα οποία έχουν υπότιτλους από κάτω όλο, και το άλλο έχει 6 ώρες βίντεο από εκδηλώσεις στο χωριό, από τα μαθήματά μας, από πολλά πράγματα, τα οποία... 13.000 φωτογραφίες με υπότιτλους έχεις εδώ μέσα. Ναι. Πόσα χρόνια το παιδεύεις αυτό? 15. Βέβαια η επιλογή έγινε περίπου από 28.000 φωτογραφίες. Ωραία, ακόμα καλύτερα. Μου το δώσα, αλλά θα μας κουράγει. Είχε τρομερό υλικό από το χωριό και τα ονόματα όλα βλέπονται έχεις μέσα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί δεν ξεγενώ υλικά δέντρα, έχουμε και τα μασάλια, έχουμε και τα πανηγύρια, έχουμε τις ασχολίες, έχουμε τον άνθρωπο. Και βέβαια αυτό θα έλεγα ότι ο κάθε άνθρωπος να γράφει. Μένουν τα γραπτά και οι καταγραφές. Και αυτό που κάνεις εσύ είναι καταγραφή είναι εδώ. Είναι κάμερα, είναι φωτογραφία, είναι γραπτός λόγος, είναι κασετόφωνο. Αυτά μένουν. Και τα χωριά όλα μπορούν να έχουν τη μικρή τους ιστορία. Έτσι. Γιατί παλιά τα χωριά ήταν πόλεις. Ναι. Λοιπόν, εκεί είναι οι αλήθειες. Οι πολλές, οι μεγάλες είναι η παράδοσή μας. Εδώ τώρα, να σου πω κάτι, έχεις κάνει φοβερή δουλειά γιατί σε αυτό το χωριό. Τώρα, που δεν ξέρω πόσους κατοίκους έχει τώρα. Τώρα έχει τώρα, η μόνη του χειμώνα είναι πολύ, 250. Ναι. Έχεις όμως όλα τα επαγγέλματα με όλα τα ονόματα και όλες τις οικογένειες, που σημαίνει ότι έχεις κάνει δουλειά για όλο το χωριό εσύ. Για όλες τις οικογένειες, που σημαίνει ότι δεν θέλω να χρησιμοποιήσω έτσι μια λέξη λίγο παρέκτοπη, αλλά θα πρέπει να σε ευχαριστώ πολύ για αυτό που έχει γίνει. Γιατί πολλοί θα μάθουν και τα δικά σου γενολικά δέντρα μέσα από αυτό το οποίο έχεις κάνει εσύ. Βέβαια, πήγα σε όλα τα σπίτια. Ναι. Και μπορώ να πω ότι όλοι μου άνοιξαν τα σπίτια Λονδινή και οι οποίοι μου είπαν πάρε ό,τι θέλεις. Εδώ έχεις εκλογικό κατάλογο με τα ονόματα από το γεννηθέντες το 1894. Ναι. Το 1881 γεννηθέντες. Ναι. Απίστευτο. Εντάξει, είναι όλο το αρχείο του ό,τι υπήρχε από το χωριό, τους συλλόγους, έγινε μια το πιο δύσκολο ήταν να γίνει η ταξινόμηση των πραγμάτων. Ναι, ακριβώς. Βέβαια περιγράφουν τα παιχνίδια που παίζανε μαθητές που τα παίζαν σε όλη την Ελλάδα. Έτσι. Ναι. Τα περιοδικά που διαβάζαμε και κάνουμε και μια αναδρομή στα περιοδικά που υπήρχαν τότε, τις δεκαετίες του 60-70. Κάποιος βλέπει την κατάσταση που επικρατούσε στην τότε κοινωνία. Ακριβώς. Ναι, αλλά έτσι βλέπεις και την ιστορία και τον πολιτισμό μέσα από τις δεκαετίες του όπως πέρασε. Γιατί μιλάμε για τους παππούδες μας, αναφέρω πιο λίγο στη δικιά μου την γενιά, αλλά δεν έχεις χασάπιδες, μπακάλιδες, μαστόρια, πράγματα. Είναι φοβερό και νομίζω ότι κάθε Βαθινός πρέπει να το έχει αυτό, γιατί είναι ο τόπος, είναι η ζωή μας. Και όλα τα χωριά, αν εξαιρέσουμε τα ονόματα και τις τοποθεσίες, βρίσκουν κοινά στοιχεία βιωματικά. Οι παρεμβάσεις που κάναμε. Μεταλλεία Βάδου, είχε μεταλλεία Βάδου. Έχει μεταλλεία Βάδου, κλείσαν τώρα. Εκεί πηγαίνουμε και δουλεύαμε εμείς να βγάλουμε το καρτζιλίκι μας, γιατί ασχολούμασταν και το καλοκαίρι και με τις δουλειές, τις γεωργικές, τις ζωοτροφικές, των μεταλλορύχων. Ο μαθητής ήταν δηλαδή σε όλη τη διάρκεια του χωριού. Ήταν ένα κύτταρο ζωντανό. Τα μαντεμοχώρια, έχω το κάνει ρεπορτάζ εκεί στο Μαντέμ Λάκος που λένε το μαντεμοχώριο ήταν 12 μαντεμοχώρια της Χαλκιδικής, το βάθος μου, είχε ένα ιδιότυπο καθεστώς που υποστηρίζονταν τότε από το 1600 ήταν αυτά, έτσι, γιατί έδαιναν και αυτοί τους φόρους στους Τούρκους. Μάλιστα. Τι ετοιμάζεις τώρα, σταμάτησες έτσι 88 σελίδες μόνο. Τώρα μου δίνουν πάλι φωτογραφίες και κάθε φορά που θα επαναληφθείτε θα προσθέτουν και άλλες φωτογραφίες, γιατί το χρυσέφι μας είναι μέσα στα τσαμπαούλα. Ισχύει, πρέπει να ψαχτούν. Άρα οι βαθινοί που μας ακούνε και μας βλέπουν πρέπει να ψαχτούν για να σου φέρουν το υλικό. Και κάθε χωριό μπορεί, και κάθε άνθρωπος, κάθε σύλλογος μπορεί να καταγράφει αυτά τα πράγματα. Είναι χρειαζόμενα. Η ιστορία μας, άμα δεν τη μάθουμε καλά, πολλές φορές είμαστε αναγκασμένοι να τη ζήσουμε και μάλιστα στη διαρκή της εκδοχής. Δυστυχώς. Αλλά αυτό είναι πέρα να τη γνωρίζουμε για να ξέρουμε και αυτά που μας λένε σήμερα κάποιοι. Και οι πολιτικοί μας με λίγα λόγια, αν αυτά μας λένε ευσταθούν ή μας λένε πράγματα για να μπορούμε να μας πείσουν για κάτι άλλο. Αν γνωρίζουμε όμως την ιστορία, δεν μπορούμε να σε κοροϊδέψουν. Ασφαλώς, είναι ιστορία. Οφείλουμε να ξέρουμε την ιστορία μας και για την γενιά μας και για την προηγούμενη γενιά και για την επόμενη γενιά. Είναι μια συνέχεια της ζωής η ιστορία. Πέρα όμως από την ιστορία του Βάδου, εσύ ασχολείσαι και με τη μουσική ιστορία. Δηλαδή, σε εμάς τους νεότερους και στα νέα παιδιά, με έναν πολύ πιστικό τρόπο, γιατί η νεολαία δεν έχει μάθει να διασκεδάσει με τον τρόπο με τον οποίο έχει τη μάθει, στα τραγούδια τα οποία παίζεις. Η νεολαία είναι... Αλλά βλέπω ότι σε ακολουθεί. Ποιο είναι το μυστικό? Η νεολαία... Είναι πιο συγκεκριμένος μετά. Θέλω να πω, έχουμε καλή νεολαία. Να μην είναι παθίες αίρεσης. Γιατί ό,τι τραβάει η κοινωνία, τώρα τραβάει η νεολαία μάλλον, οι κοσάριδες, δεν είναι αποφάσεις δικές τους.
στο 65 και το 70. Εμείς παίρνουμε αποφάσεις. Και όμως είναι ευγενικοί. Πρέπει να μας πάρουν στο ρυθμό στο δραματικό. Είναι ευγενικά τα παιδιά, γιατί μας βλέπουν σαν γονείς. Και είναι και μορφωμένα με πολλές γλώσσες και παίρνουν πολύ λίγα λεφτά. Ακούν και καλή μουσική. Έτσι, ακούνε. Να μην μένουμε στις εξαιρέσεις. Και εμείς κάναμε τζαμπολές και κάναμε και ζωηράντες και πολλές κάναμε τότε. Αν δεν καταγράφονταν τότε. Έτσι είναι. Τώρα έχει τα σωσία. Τώρα η νεολαία μας είναι καλή και πρέπει να τη στηρίζουμε. Και αν κάνει και κάτι κακό, εγώ με τον νεολαίο είμαι. Με την πράξη του δεν είμαι. Θα τη συζητήσουμε μαζί την πράξη. Έτσι. Η νεολαία είναι καλή, ακούει καλή μουσική, διαβάζει, μελετάει, έχει επιτυχίες, θέλει στήριξη από όλους. Θέλει στήριξη. Το θέμα είναι πώς μπορεί να στηριχθεί η κατάσταση και από την πολιτεία. Να το αφιερώσουμε ένα τραγούδι του. Για βάλτε λίγο. Το έχουμε. Βρούκνα. Ναι. 81 χρόνια. Τώρα μην μου πει κανείς ότι κάνω διαφήμιση τη δόνα, αλλά είναι τόσο ιστορικό μεγαλύτερο, τόσο γραφικό μέρος, καλό είναι να το λέω, της πόλης μας που δεν λειτουργεί και κάθε μέρα να πεις ότι έχει την ανάγκη της το κάνετε από χόμπι, αλλά ο κόσμος σας ακολουθεί και είναι η Δόνα είναι μια ιστορία στην πόλη. Ναι. Και την ιστορία, ξέρεις Παναγιώτη, δεν υπάρχουν μικροί και μεγάλοι τόποι, υπάρχουν μικροί και μεγάλοι άνθρωποι, οι οποίοι κάνουν τους τόπους. Και οι παρέες γράφουν ιστορία. Η Δόνα είναι ένας χώρος που εκεί πέρασαν, ποιος δεν πέρασε. Στα 81 χρόνια συνεχώς λειτουργίας. Όλοι οι μεγάλοι καλλιτέχνες, όλοι οι συγγραφείς, οι τραγουδιστές. Είναι εύκολο μέρος της πόλης, στην Αναπόλη, έτσι. Ναι. Δεν είναι εύκολο μέρος να πεις θα πάω, να παρκάρω, θα κάνω, αλλά αυτή η παρέα, αυτό το κλίμα που δείξαμε και στο βίντεο, που είστε παρέα, δεν έχετε το παρέα, ούτε τα συστήματα, ούτε τα φωτιστικά συστήματα κτλ. Αλλά αυτή η παρέα που γίνεται όλο το μαγαζί, έτσι το συνεχίζεται. Ναι, έτσι είναι. Έτσι είναι. Και γινόμαστε μια παρέα και μπορεί να καθίσει όποιο τραπέζι. Στον Ιππανό, εσύ δεν το ξέρεις. Ναι, όχι, το είδα. Με έκανε τεράστια γιατί μ' αρέσει το παρέστηκα, αλλά αυτό είναι η πραγματική παρέα. Δεν είναι αυτό που μας είπαμε. Αυτή είναι. Όλοι είναι ίσες ώρες. Και όποιος έρχεται και ακόμη και πολιτικός έρχεται, όλοι είναι το ίδιο. Δεν διακρίνεται κανένας. Δεν υπάρχουν διακρίσεις, δεν υπάρχουν αξιώματα, υπάρχει πάλι. Δεν υπάρχει πρώτο τραπέζι δηλαδή. Όχι, δεν υπάρχει τραπέζι. Γιατί δεν υπάρχει πίστα. Είμαστε ανάμεσα εκεί. Είμαστε λοιπόν εκεί και τραγουδάμε για να περάσουμε καλά και λέμε καλά τραγούδια. Το μεγάλο μας δημιουργό, γιατί αυτοί μας άφησαν μεγάλη παρακαταθήκη και διαβατήρια τέχνης και πολιτισμού εισάγει. Εγώ το έδειξα γιατί θέλω να στείλω. Με κάνεις έκπληξη. Το ήθελα. Γιατί είναι σημαντικό να στέλνουμε τα μηνύματα στον κόσμο ότι πολλά πράγματα μπορούν να γίνουν με πιο απλό τρόπο, να περάσουμε καλά και να μην έχουμε στο μυαλό μας συγκεκριμένα πράγματα. Λεφτά. Αυτό εννοώ. Δηλαδή θέλει καλή παρέα πάνω απ' όλα και από εκεί πέρα και το κρασάκι θα βρεθεί και ωραίο κρεατάκι έχετε εκεί. Τρίτη Σάββατο είστε. Τρίτη Σάββατο. Είμαστε εκεί 5 ώρες, παίζουμε συνέχεια. Όλοι μαζί. Χωρίς διάλειμμα. Όλοι μαζί τραγουδάμε. Όλοι δεν έχουμε μικρόφωνα. Τραγουδάμε έτσι. Ο καθένας τραγουδάει, πάει τη φωνούλα του και όλοι τραγουδάμε και όλοι συμμετέχουν. Είναι εμπειρία. Και είναι για να περάσουμε καλά. Αυτό είναι το βασικό. Για να τα φύγουμε και να είναι καλά η ψυχή μας. Εγώ αυτό το μήνυμα θέλω. Όλα και να πάνε λοξά, αλλά η ψυχή μας βγαίνει ίσια. Ναι, ισχύει, είναι δυσκολεύει να ναι, αλλά μόλις έρθει εκείνο το κρατικό το ωραίο, δεν ξέρω πώς το κάνετε τόσο νόστο. Εκεί βέβαια αποζημιώνεσαι. Σε κάθε περίπτωση, έτσι αυτό το δεύτερο μήνα, πέρα από το προηγούμενο θέμα που πραγματικά ήταν συγκλονιστικό, και αυτό θέλω να στείλουμε αυτά τα μηνύματα πότε στην εκπομπή, είναι ότι υπάρχει κι άλλος δρόμος. Εγώ αυτό θέλω να στείλω σε ένας μήνυμα. Πάντα υπάρχει δρόμος. Αρκεί να τον βρούμε και να τον περπατήσουμε. Με την παρέα και με την ελπίδα η οποία πρέπει να γίνει το όραμα αυτά να γίνει. Η νεολαία μας πρέπει να μπορεί να τα συνεχίσει όλα αυτά τα πράγματα. Γιατί και εμείς κάποτε ήμασταν νέοι και ήμασταν στους παλιούς. Και εμείς. Είναι ώρα θα τα προχωρήσουμε και να τα εξελίξει. Ο Κουτσός ήταν κοντά μας φίλοι, μπορείτε να ακούσετε και τα λοιπά, και αυτό ήθελα να το βάλω λίγο χωρίς να το πω. Συγχαρητήρια γι' αυτό, καλό τάξιδο. Αυτό είναι. Αυτό τα φίλο εδώ πέρα. Η βιβλιοθήκη είναι αυτό. Πρέπει να είναι βιβλιοθήκη που λέει, γιατί αποτελούν αυτό που λέμε τις εγκυκλοπαίδειες για έναν τόπο ολόκληρο. Φίλες και φίλοι, πάμε σε